Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Είμαι ο Μάρκος σας. Γυρίζω αυτό το βίντεο να σας πω λίγο για τις μπάλες. Να ξέρετε ότι φέτος πρωταθλητής Κύπρου θα είναι η Πάφος FC. Πρωταθλητής Κυπέλλου δεν μπορώ να αποφασίσω γιατί έχει ακόμα ημιτελικά και θα δείξει. Να συνεχίσω να πω, πρωταθλητής της Αγγλίας είναι η Liverpool, του Κυπέλλου η City. Ενώ η Μπαρτσελόνα πήρε το κύπελλο της, το ευρωπαϊκό της Ισπανίας, πήρε και το κύπελλο χθες της Ισπανίας, γενικά και το πρωτάθλημα και γενικά το Champions League. Να κάνουμε 4-4 Μέση μόνο. Να σας πω ότι πάμε κατά διαόλου. Όσοι ψηφίσετε το Φίλια Παναγιώτου δεν έπρεπε να το ψηφίσετε, ένας παραγωγός μουτσός τηλεμιτσής και πρέπει να μισεί. Κάντε ένα like, ένα subscribe εδώ στο TikTok και στο YouTube και θα τα πούμε σύντομα.